Tupperware είναι τα νέα μοντέλα, αυτά τα νέα χρώματα που είναι έτσι ανοιξιατικό καλοκαιρινά, μόνο που τα βλέπεις. Γεια σας αγαπημένοι, πώς είστε? Αυτό είναι μεν το αγαπημένο μου. Θέλω να ξέρετε ότι αυτό και το σχολείο είναι καταπληκτικό. Χωράει πάρα πολλά ωραία πράγματα εδώ πέρα και χωράει και μέσα στην τζαντούλα της μικρής. Τέλος πάντων, γιατί ο καθένας την εμπειρία του. Ο καθένας έχει τα δικά του τάπερ σε αυτή την οικογένεια. Λοιπόν, έχει τη δική του συλλογή. Αυτά λοιπόν τα Tupperware θα μας βοηθήσουν φυσικά να κάνουμε την καταπληκτική μας μαγειρική. Σε πάρα πολύ λίγο θα σας πω ποια δώρα από αυτά θα σας δώσουμε και σήμερα, γιατί μας φροντίζουν αυτοί οι άνθρωποι, βασικά φροντίζουν εσάς. 3 θα είναι και πάλι τυχεροί, θα σας πω όμως σε λίγο ποια θα είναι τα δώρα και πώς θα τα αποκτήσετε. Και τα παιδιά αυτά έχουν κολλήσει κρατερό, έχουν κατακλειστεί από τον κρατερό κατσούλι και είναι μόνα τους. Παιδιά. Μας μιλάτε? Ναι, όλα καλά. Δεν το πιστεύω. Μια που διαβάζετε μήνυματα, θέλετε να μας πείτε κι εσείς κάτι εκεί? Ζήτησες μεγάλο στούντιο για να κάνεις ποδήλατο και καταντήσαμε να μην μπορούμε να ακούσουμε ένα στον άλλο. Αυτά είναι. Ούτε καν Να πες το μικρό μου, Όλγα. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους τους φίλους μας στο Facebook. Περιμένουμε να μας στείλετε όλες τις περιοχές από όπου μας βλέπετε. Προς το παρόν να δώσουμε πολλά φιλιά στο Βόλο, στα Γιάννενα, στην Πάτρα, στην Ινόη. Επίσης στο Instagram να δώσουμε πολλά φιλιά που μας στέλνετε εδώ στα προσωπικά μας προφίλ. Στην Πάτρα, στο Ρέθυμνο, στη Φλόρινα. Στις Σέρρες, στο Κιλκί, στη Δράμα, στη Λάση, στη Θεσσαλονίκη. Γέρα, Καπαλαίο, Βάλαιρο, Θεσσαλονίκη, στην Κρήτη. Πολύ Κρήτη σήμερα και Χαλκιδική. Πολλά χαιρετίσματα δίνουν στην Ελισάβετ και θέλουν Ευχαριστώ να σε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Απευθύνσου στην κάμερα. Ευχαριστώ. Τη δύο. Φιλάκια πολλά. Και να πούμε ότι σήμερα δίνουμε 3 σετ από αυτό το υπέροχο δώρο της My Golden Star, μενταγιόν με σκουλαρίκια. Αναρτούμε αμέσως τώρα τη φωτογραφία στο Facebook, κάνετε share και like και στο τέλος της εκπομπής θα ανακοινωθούν τα ονόματα των 3 υπερχερών που θα κερδίσουν αυτό το φανταστικό δώρο από τη My Golden Star. Αυτά από εμάς τώρα μπορείτε να συνεχίσετε. Ευχαριστούμε, παιδιά. Άμα θέλετε, καλή επειδή ο αντάμωση. Στέλιος θα κάνει κάτι κατά... Τι θα κάνει? Όχι, καλά. δεν πειράζει, όχι, μην είναι τρελός που δεν θα έρθουμε. Μην τον φωνάζεις. Εννοείται θα έρθουμε. Αγάπη μου. Λοιπόν, πες μου Στέλιο, σε παρακαλώ. Λοιπόν, θα κάνουμε φοβερά cupcakes αλμυρά. Cupcakes αλμυρά. Τώρα, για να γίνει όμως αυτό το αλμυρό, το cupcake, το οποίο θα απολαύσετε, παρεμπιπτόντως αύριο που είναι και η γιορτή της Μανούλας, τι ωραία να είναι τα παιδάκια μαζί με τις μανούλες να πάρουν αυτά τα υπέροχα. Τα ταπεράκια τους να τα βάλουν. Να τα βάλουν, να τα φάνε. Και τώρα πούμε αυτό. Λοιπόν, Tupperware. Θα σας ξεκινήσω με τα δώρα που θα κερδίσετε σήμερα. Θέλω να είστε ψύχρεμοι και ψύχρεμες. Είναι καταπληκτικά, το γνωρίζω. Σε λίγο θα σας πούμε και πώς θα γίνει η διαδικασία του να πάρετε τα δώρα. Και εδώ, ας πούμε, εδώ το σκεύος που έχει ήδη χρησιμοποιήσει ο Στέλιος μας. Αυτό είναι βούτυρο. Για να λιώσουμε το βούτυρο. Λιώνουμε το βούτυρο λοιπόν, αλλά δεν κάνει μόνο γι' αυτό το καταπληκτική κατσαρόλα από την Chef Series της Tupperware. Είναι μια κατσαρόλα 2,8 λίτρων και φυσικά είναι λειτουργική, είναι ανθεκτική, είναι πάρα πολύ μοντέρνα και έχει και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που έχουν οι κατσαρόλες αυτής της σειράς. Δηλαδή, όπως τη βλέπετε έτσι εδώ, έχει βάση 5 στρώσεων, ατσάλι και αλουμίνιο η κατσαρόλα. Για όλες τις θερμικές αιστείες. Πολύ σωστό. Και για ομοιόμορφη κατανομή της θερμότητας επίσης. Είναι κατασκευασμένη από ανοξίδωτο ατσάλι 1810. Αυτό είναι το πρώτο δώρο, προσέξτε με, αυτό είναι το πρώτο δώρο. Το δώρο νούμερο 2 είναι αυτό το καταπληκτικό σετ μαχαιριών. Θα σας τα μοιράσω. Σιγά σιγά. Όχι, όχι, είναι σε ειδική θήκη. Συγγνώμη. Τα αφήνω γιατί δεν κάνει, μην μαλώσουμε. Όχι, άμα είναι στη δίκη, Κατερίνα μου, δεν πειράζει. Αυτό είναι τραγικό που ζω στο σπίτι. Θα τα κρατήσω αυτά τα δύο. Η Tupperware έχει προνοήσει και γι' αυτό, για κάποιους από εμάς, εσάς που είστε προληπτικοί, δεν ισχύει η πρόληψη γιατί έχει αυτή τη θήκη. Οπότε δεν είναι το ίδιο. Μπορείτε να τη δίνετε και χέρι με χέρι αυτό το μαχαίρι. Εντάξει, τέλεια, μπράβο. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν εδώ. Ο σχεδιασμός είναι μοναδικός. Είναι επίσης από ανοξίδωτο ατσάλι. Αισθάνομαι λίγο ότι είμαι λίγο τρομακτική έτσι. Η αισθητική επίσης. Όμως η αλήθεια είναι ότι αυτά θα γίνουν δικά σας. Είναι σε διαφορετικά χρώματα για να τα ξεχωρίζετε. Τι κάνει το καθένα. Έχουν πολύ άνετη λαβή. Επίσης η λαβή τους είναι ειδική και δεν γλιστράει από το χέρι. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και έτσι έχουμε και την φύλαξή τους και τη μεταφορά τους στην ασφαλή μέσα αυτές τις θήκες. Αυτό είναι το δώρο νούμερο 2. Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Και το δώρο νούμερο 3, το οποίο βεβαίως και έχει χρησιμοποιήσει ήδη ο Στέλιος για τα καταπληκτικά cupcakes. Είναι αυτό. Πιάστε εδώ να δείτε πράγμα. Σιλικόνης.
Φόρμες σιλικόνης. Ξεκολλάνε απίστευτα εύκολα τα cupcakes. Για δες το. Δηλαδή, εγώ τις δοκίμασα σήμερα και κάνεις έτσι, παπ, και φεύγει μόνο του. Είναι τέλειες. Δεν φεύγει μακριά, προσέχουμε. Για ψήσιμο και στο φούρνο αλλά και στο φούρνο των μικροκυμάτων, οι συγκεκριμένες φόρμες σιλικόνης για cupcakes. Επίσης είναι κατάλληλα για το ψυγείο και την κατάψυξη και είναι αυτή η πατέντα, είναι αυτό το μείον 25 και συν 250 έτσι. Δηλαδή αντέχουν σε αυτές τις θερμοκρασίες. Είναι καταπληκτικό όλο αυτό. Δείτε το πώς γίνεται. Εύκαμπτη, ελαφριά πάρα πολύ, άφθραυστη φυσικά. Τι είπα, άθραυστη ήθελα να πω. Δεν έχει σημασία, καταλάβαμε. Την είπα σαν αυτά. Λίγο, δεν ήταν σωστό. Άθραυστη. Λοιπόν, αυτά τα τρία τώρα θα γίνουν δικά σας. Σε πάρα πολύ λίγο θα σας πούμε και. Α, το έχετε γράψει από κάτω. Οπότε δεν έχει νόημα να σας το πω σε λίγο, γιατί υπάρχει ο τρόπος που θα κάνετε ότι θα γίνει η απόκτηση αυτών των δώρων από την Tupperware σε εσάς. Οι τρεις πρώτοι λοιπόν στο 2, 10, 60, 95, 521 και 60, 95, 522. Οι τρεις πρώτοι, οι τρεις υπερτυχεροί, αλλά μην... Με όλα αυτά τα. Ξέρετε, αισθάνεστε άσχημα, θα δώσουμε και αύριο. Με όλα αυτά τα σκεύη, με όλα αυτά τα χρώματα και με όλα αυτά τα εργαλεία, αλήθεια θέλεις να μπεις στην κουζίνα και να μην βγεις. Και να κάνεις χαμό. Και να μαγειρεύεις συνέχεια. Όχι, είναι οι άνθρωποι που μαγειρεύουν είτε πολύ είτε λίγο, πέρα από τους επαγγελματίες, εμείς, οι υπόλοιποι κινηθνητοί, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η λειτουργικότητα, η χρηστικότητα και η ομορφιά. Έτσι είναι. Δεν είναι το ίδιο. Βεβαίως ένα καλό μαχαίρι πάντα είναι ένα καλό μαχαίρι. Αλλά άμα είναι και όμορφο, άμα είναι και έχει και μια ωραία θήκη και προστατεύεται και νιώθεις ασφαλής. Άμα θα βάζεις και το παιδάκι σου να και μπορείς να το βάλεις σε μια τέτοια θήκη για να το μεταφέρεις εύκολα να το αφήσεις. Παίζει ρόλο τελικά. Και τελικά ο Στέλιος, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθες. Φεύγουμε γιατί πάμε στο επόμενο θέμα. Θα φάμε ό,τι έχεις έτοιμο. Μήπως είναι η ώρα. Είσαι κούκλος, μπράβο, συγχαρητήρια. Λοιπόν, εγώ θα σας δείξω αυτή την απλή συνταγή εδώ με τα cupcakes. Δεν θέλουμε ούτε μίξερ, ούτε τίποτα. Θα τα κάνουμε όλα στο χέρι. Είναι πανεύκολο. Άρα είναι η ώρα να πέσει η κάρτα και να εμφανιστεί μικρή ζέμπρα. Πάμε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να δούμε τα υλικά μας. Η πρεσβεία της ζέμπρα έρχεται πιο μπροστά. Cupcakes με ζαμπόν, πιπεριά, γραβιέ. Υλικά συνταγής. 500 γραμμάρια αλεύρι φαρίνα που φουσκώνει μόνο του. Μία κουταλιά του γλυκού baking powder. 2 πιπεριές φλωρίνης σε βάζο στραγγισμένες και ψιλοκομμένες. Γέρασες, μωρό μου. 2 κουταλιές του γλυκού αλάτι. Θα σου απαντήσω μετά. 1 μικρό ματσάκι ψιλοκομμένο μαϊντανό. 320 ml κρέμα γάλακτος, 250 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, 2 αυγά με γάλα, 200 γραμμάρια γραβιέρα σε μικρά κυβάκια, 200 γραμμάρια ζαμπόν καλής ποιότητας σε μικρά κυβάκια, φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Μπράβο, κρατερέ, μπράβο. Μπράβο. Να σου πω, τα αυγά είναι στρουφοκάμιλο. Φαντάζομαι, ναι, είναι μεγάλα αυγά. Φαντάζομαι ότι μετά από χρόνια, εάν ακόμα διαβάζω κάρτες, απλώς θα πηγαίνω και θα είμαι μπροστά στο Μικρά. Θα στα γράφει η Τζέννη σε μεγάλες κάρτες. Ναι, καλή. Η μία κάρτα θα γράφει πιπέρι, η άλλη αλάτι. Η Τζέννη μετά από χρόνια σε μεγάλες κάρτες μια λέξη. Όχι, θα παίρνει τα υλικά να του τα δείχνει καλύτερα. Αυγό, αυγό θα σου Δεν φωνάζω. σχολιάζουμε καθόλου ότι ο Κρατερός θα γεράσει και θα κάνει ακόμα φίλοι για εκπομπή. Είπαμε αν. Δεν φαντάζομαι. Είπαμε αν. 40 χρόνια μετά στα έψιλια να κάνει. Όπου τότε η Tupperware θα έχει βγάλει διάφορα σκεύη τα οποία θα ύπτανται. Θα είμαστε στη διαστημική εποχή. Θα έρχονται μόνα τους. Είναι τα υλικά, θα πηγαίνουν στο σπίτι κατευθείαν μόνες τους. Θα τους έχεις ονόματα και θα λες και τώρα να έρθει το Tupper νούμερο 3. όχι με όνομα, ο τάδε. Θα ανοίγει μόνο του και τέτοια. Μάλιστα, πάμε στην πραγματικότητα της σήμερα λοιπόν, τη σημερινή. Ευχαριστούμε για την υπομονή στον άκρατο σουρεαλισμό, αλλά πραγματικά ας δούμε τώρα για κάτι Που πιο μας κάνει πρακτικό. να περνάμε καλύτερα. Ωραία, λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το βούτυρο που το έχουμε λιώσει και το βάζουμε όλα στον μπόλ αναμίξεως. Το έχουμε λιώσει για να είναι σαν εμένα, απλά το βάζουμε να ζεσταθεί, δεν τσιρίζει. Όχι, απλά το λιώνουμε. Okay. Ρίχνουμε τα αυγά ολόκληρα. Ο Στέλιος είναι τρομερός, Ελισάβη, γιατί κάνει τις συνταγές να είναι κάτι πάρα πολύ εύκολο. Ναι, σαν αέρας περνάει, ναι. Κανονικά. Λοιπόν, άλλα το πίπερο. Και δεν χρησιμοποιούνται μη. Κρατέρε το είδες το μικρό αδερφάκι, έτσι. Ναι. Υπάρχει και Θα μικρό. κόψουμε το μαϊντανό σήμερα. Μπράβο, μαϊντανός. Εντάξει, είναι οικολογικό. Να ευχαριστήσουμε και εμείς την Θέλετε να Tupperware. το κάνετε. Είναι το μικρό, ναι. Είναι το μικρό αδερφάκι αυτού. Που Δημήτρη είπαμε την προηγούμενη Είναι όλη η εβδομάδα οικογένεια πόσο εδώ. μας αρέσουν και μας στείλανε και εμάς.
Μπράβο. Με το πάρα speedy πολύ. chopper. Μάλιστα. Βάζουμε- Speedy chopper Speedy ακούω chopper, αυτά. okay. είναι. Chopper. Έχει ήδη όνομα. Ναι, και ο μηχανισμός πρόθεσης. Ναι, βάζω μέσα το μαϊντανό Βάζουμε τον το κόμπο. μαϊντανό και κάνουμε τη γνωστή Με χαρά Κίνηση μεγάλη. μοτέρ. Με χαρά μεγάλη. κρέμα γάλακτος. Ωραία. Πώς είπαμε ότι βάζουμε? Βάζουμε 350 ml και βλέπουμε αν χρειαστεί μπορούμε να βάλουμε και λίγο παραπάνω αν σφίξει πάρα πολύ με το μάτι. Γιατί ξέρεις το αλεύρι Ναι. Βάλω εδώ να φορές φαίνεται. είναι διαφορετικό. Α, ήμουν πολύ γρήγορος, τέλεια. Είναι και ασορτή με την μπλούζα σου. Ναι, ναι, μα γι' αυτό μου δώσανε να το κάνω εμένα. Τι ωραία που μυρίζει, Παναγιά μου. Με λίγο θυμό όλα αυτά. Γιατί προσπαθώ να κάνω δίαιτα, καταλαβαίνεις. Να ελπίζω, Και εγώ, αν θέλει κι άλλο. προσπάθεια μου. Να ελπίζω Εσύ, ότι εσύ τι. Εδώ μωρέ, προσπάθεια. Baking powder μέσα και το χαρά μου την αλευράκι. πολύ. Θα μου δώσει Κατερίνα. Ναι. Παρακαλώ το αλευράκι. Ορίστε. Ευχαριστώ. μου δίνεις το παλμό. Μου δίνει τον παλμό η Όλγα. Δώσ' του, μην το φοβάσαι δηλαδή. Αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Αλεύρι που φουσκώνει μόνο του μέσα στο μπολ και αυτό. Η Όλγα, όπως όλοι καταλάβατε, τρέφεται μόνο με μαϊντανό. Εξού και αυτή η κοιλιά. Άντε βρε τι Βλέπετε πόσο απλό είναι, δεν έχει καμία δυσκολία. Σε Υπάρχει και αλεύρι που φουσκώνει με βοήθεια, ας πούμε. Τι εννοούμε μόνο του. Ναι, φωνάζει και τους φίλους του. Φωνάζει και τους φίλους του να το βοηθήσουν να φουσκώσει. Όλοι μαζί έχουν έρθει αλεύρι από όλες τις περιοχές. Πες μου τι θες να κάνω όλο αυτό το Και μαϊντανό. βοηθούνται. Εντάξει, όχι, ας μην το Α, κάνεις. όχι. Θέλεις να το κάνεις? Εγώ όσο μου δίνεις να Κάνε, κόβω. Αλλά αυτό τώρα. Πού να το Αυτό θα αδειάζεις. το βάλουμε μέσα εδώ. Α, κατευθείαν τέλεια. Αυτό είναι τέλειο, γιατί Και αν μυρίζει έχεις και ξύλο υπέροχα. κοπής, είναι πολύ δύσκολο να το κόψεις. Πολύ Δεν- δύσκολο. δεν γίνεται. Βρίζεσαι κιόλας και... Αυτό είναι μόνο για τους επαγγελματίες που τους βλέπω. Και λες τώρα θα Και φύγει το μένουν και δάφτυλο, τώρα θα φύγει. ξέρεις, τα κλαράκια. Θα και χρειαστούμε μένουν άλλο? χωρίς, δεν μπορώ να τα Όχι, φάω. όχι, Όχι, είμαστε τέλεια. εντάξει. Μάλιστα. Άρα εδώ έχουμε βάλει το λιωμένο βούτυρο, παιδιά. Έχουμε βάλει τα 2 αυγά, έχουμε βάλει το baking powder. Έχουμε και βάλει το το μαϊντανό. αλεύρι και Κρέμα έχουμε βάλει γάλακτος. τώρα Κρέμα κρέμα γάλακτος. γάλακτος και τώρα βάλαμε και το μαϊντανό. Για να θα μην πάρουμε κάνουμε και τώρα- τη σύνδεση. Τη σπατουλίτσα μας εδώ Ναι. και θα ρίξουμε μέσα τα υπόλοιπα υλικά. Α, Το τόσο ζαμπόν. απλά. Το οποίο ζαμπόν μπορούμε να το αντικαταστήσουμε και με μπέικον Και μεγαλοπούλα. και μεγαλοπούλα, ό,τι θέλουμε. Ή και καθόλου ίσως. Ή και καθόλου. Βασικά αυτό φαντασία, ό,τι θέλουμε βάζουμε. Και από τυριά τι άλλο θα μπορούσαμε να βάλουμε? Παρμεζάνα πάρα πολύ ωραία θα πήγαινε. Έπεσε το Κεφαλοτήρι. φως να μην... Α, εντάξει. Είναι αυτό που λέω, ότι πέφτει κάτω δικό μου. Επίσης θα μπορούσαμε να το κάνουμε και με φέτα. Με φέτα, ρίγανη, δυόσμο. Φέτα. Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε, ας πούμε, τύπου και μαλάκα. Θα μπορούσαμε να... Το δούνε, παιδιά, διάλειμμα, σχολείο. Λοιπόν, αυτό είναι. Ποιος είναι? Τελείωσε. Δεν ξέρω Το τι. Αυτό γκρις, το ήταν. γκρις, παιδιά, και το γκρις. Αλήθεια. Αυτό ήταν. Ναι. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας στους 180 βαθμούς. Αυτό εδώ. Αυτό είναι μετά εδώ για τη Συγγνώμη, πάω να κάνω λίγο σερφ και έρχομαι. Τα ντεσού. Δημητρή! Έλα πάνω στο κύμα, έλα! Κάνουν Γιατί μπροστά μου, Δημήτρη, δεν μπορούσε να πας από πίσω. Πρόσεχε! Έλας, έχει από πίσω. Εντάξει. Στέλιο, εδώ δεν το βουτυρώνουμε, τίποτα δεν χρειάζεται. Τίποτα, δεν χρειάζεται τίποτα αυτή η φόρμα. Ξεκολλάνε Γιατί πανεύκολα. είναι σιλικόνης. Κοίτα, αγάπη μου, τι κάνω. Το κάνω μόνη μου. Τι θα γίνει με αυτή τη γυναίκα σου. Μου λέει, κοίτα αγάπη μου, τι κάνω, το κάνω μόνη μου και αναφέρεται τους ότι βάζει το έτοιμο μείγμα που έφτιαξε ο Στέλιος σε μια ήδη φανταστική θήκη. Κοίτα όμως με τη Είναι χάρη ένα το πρώτο κάνει. βήμα όμως. Δεν Ναι, είναι αλλά- πόσο όμορφη είναι και τι ωραία που το κάνει. Δεν είσαι έτσι χαρούμενος το που το σερφ, βλέπεις κύριε. αυτό? Εγώ εκεί ήθελα να καταλήξω. Δεν είσαι χαρούμενος? Πολύ, πολύ. Αυτό Δεν είμαι ήθελα. εγώ χαρούμενος. Εγώ ήθελα να σε κάνω χαρούμενο, γι' αυτό το Μα έκανα. εγώ δεν είμαι χαρούμενος. Πολύ. Και πόση ώρα. Από κάπου πρέπει να αρχίσει κανείς. Ναι. Εντάξει, Στέλιο. Στέλιο. Μίλα, ψήνουμε μίλα. σε Στέλιο, Στέλιο. Τέλειο, ήρθες αυτό. Σας χαιρέτησα, δεν σας χαιρέτησα. Λοιπόν, 180 βαθμούς για 1 τέταρτο 20 λεπτά και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Accepted. Το δείξω εγώ, το δείξω εγώ. Εγώ θα το δείξω. Εγώ θα το δείξω αποτέλεσμα. Το μοντέλο μας, ρε παιδιά, έχουμε και μοντέλο. Να βλέπουν, να το δουν οι άλλοι. Ελισάβετ, είναι Ελισάβετ. Παιδιά, εγώ θα το δείξω όμως γιατί τα νεύρα μου, έτσι. Μισή ώρα μετά. Αυτό το αποτέλεσμα. Εν τω μεταξύ τρώγεται και όλες τις ώρες. Πρωί, μεσημέρι, Πρωί είναι απόγευμα, πάρα πολύ ωραίο βράδυ. για ένα Άμα το μπουκάλι τρώμε όλες τις κρασί. ώρες, έκαμε. Το βράδυ είναι Μην το ελαφρύ αφήσεις τώρα. γεύμα. Όχι, Με ένα ποτό. Με ένα Σου λέει κρασάκι. προσπαθεί Να η το Ελισάβετ να κάνει δίαιτα, δεν το καταλαβαίνεις Όχι, αυτό το δεν το- πράγμα. θα το αφήσω σε σένα. Είναι διαιτητικό, δεν παχαίνει. Ναι, Ομορφαίνει. ναι, δεν παχαίνει καθόλου. Στέλιο, δεν υπάρχουν λόγια να σε ευχαριστήσουμε. Ένα Ευχαριστούμε μπράβο. πάρα πολύ. Πραγματικά πολύ μεγάλο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο.
φαντάζομαι έχουν εξαφανιστεί τα δώρα. Μην ξανακάνω αναφορά. Όμως να σας πω ότι τα Tupperware θα είναι κοντά μας και αύριο με άλλα δώρα για ακόμα 3 τυχερούς από εσάς. Αυξήστε κι εσείς λίγο, μην είναι 3, να τα κάνουμε 5. Δεν μπορούμε. Θέλετε να τα κάνουμε 5 από αύριο? Από αύριο 5 να τα κάνουμε. 6 θα τα κάνουμε από αύριο. Ευχαριστούμε Tupperware. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 6 δώρα από την Tupperware από αύριο. Αυτά είναι τα ωραία. Πάμε, Ελισάβετ, πάμε να καθίσουμε, παιδιά.